Είμαι ο Τάκης Πετρόπουλος, πρόεδρος του Σωματείου Friends for Life Service Dogs, όπου εκπαιδεύουμε σκύλους βοηθούς για παιδιά στο φάσμα του αυτισμού και παραπλήσιες αναπηρίες. Η εκπαίδευση ξεκίνησε στην Ιρλανδία, στον οργανισμό My Canine Companion, όπου εκεί εκπαιδεύαμε σκύλους βοηθούς για άτομα στο φάσμα του αυτισμού. Το σωματείο ιδρύθηκε το 2018 με έδρα τη Θεσσαλονίκη και η δράση μας καλύπτει όλη την Ελλάδα. Στόχος μου είναι κάθε οικογένεια που έχει ένα παιδί με αναπηρία να αποκτήσει το δικό του σκύλο βοηθό και να είναι ένα βήμα πιο κοντά στην ανεξαρτησία. Όνειρό μου η Ελλάδα να γίνει σαν τις χώρες πρότυπο του εξωτερικού όσον αφορά την προσβασιμότητα και τους σκύλους βοηθούς και θεωρώ ότι είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Καταρχήν, το παιδί μας είναι πάρα πολύ πιο ήρεμο. Έχει σταματήσει τις κρίσεις, δεν έχουμε meltdown. Στην αρχή σκεφτόμασταν μήπως ήταν τα φάρμακα, γιατί πέρα από τον αυτισμό έχουμε και άλλες συνυπάρχουσες παθήσεις. Οπότε πρέπει να το έχουμε αυτό στο νου μας. Δεν είναι όλα τα αυτιστικά παιδιά το ίδιο. Οπότε δεν μπορούμε, επειδή το δικό μας το παιδί έχει μια μορφή επιθετικότητας, να βάλουμε και τα υπόλοιπα παιδιά τα αυτιστικά μέσα σε αυτό. Τώρα όμως που έχουμε ξεκινήσει και μειώνουμε τις δόσεις των φαρμάκων και κάποια έχουν κοπεί, παρατηρούμε ότι δεν είναι μόνο τα φάρμακα. Είναι και η κόκο μέσα σε όλο αυτό. Νιώθει πάρα πολύ ασφάλεια, είναι πάρα πολύ πιο ήρεμη στο περιβάλλον της, είναι πιο χαρούμενη μέσα στο χώρο της και στο σπίτι. Βοηθάει και τα υπόλοιπα παιδιά μέσα στο σπίτι και εμάς. Και περισσότερο στο συναισθηματικό κομμάτι. Έχουμε περάσει και κάποιες άσχημες στιγμές, τις οποίες ήταν δίπλα μας, ήταν απίστευτοι, σαν στήριγμα και σαν φίλοι. Πλέον κάθε μέρα νιώθω όλο και πιο σίγουρη και έχω ξαναξεκινήσει πάλι να υπολογίσω το μέλλον. Από εκεί που δεν το σκεφτόμουν και έλεγα το πάμε μέρα με τη μέρα, πλέον έχω αρχίσει και υπολογίζω το μέλλον. Το βάζω νοητά στο μυαλό μου και λέω αύριο μεθαύριο, του χρόνου, το καλοκαίρι θέλω να κάνω αυτό. Δεν έχω αυτό το φόβο που είχα πριν. Πιστεύω ότι επειδή είναι ακριβώς κόκκος στη ζωή μας, δεν θα ξαναπεράσουμε αυτά που είχαμε περάσει πριν. Υπάρχει αγάπη μέσα στο σπίτι, η ηρεμία. Όταν ή η Βάσο ή τα παιδιά ή εμείς έχουμε κάτι, έρχεται με τη μουσούδα της και κάθεται στα πόδια σου. Η Κόκο καταρχήν είναι σαν να έχω ένα τέταρτο παιδί με την Κόκο. Πάνω απ' όλα είναι το παιδί μου. Είναι η καλύτερη μας φίλη σε όλους. Δεν μπορώ να το κατατάξω στο σκύλο. Πραγματικά, πολλές φορές παίρνω και τον κύριο Πετρόπουλο τηλέφωνο και του λέω: είναι σαν να έχω δεύτερο αυτιστικό παιδί. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτή η σύνδεση και η επικοινωνία μεταξύ του, αλλά είναι απίστευτο. Χωρίς λόγια, χωρίς τίποτα. Δεν μπορώ να τη φανταστώ η αλήθεια είναι τη ζωή μου χωρίς την Κόκο. Και παρατήρησα πολλές φορές και για τη Βάσο, γιατί είμαστε μη λεκτικοί, παρατήρησα ότι υπήρχαν φορές που μπαίναμε και στο νοσοκομείο, με το που κοιτούσα το περιβάλλον δίπλα της και καταλάβαινε ότι εδώ θα κάτσω, άρχισε και φώναζε βαβ, βαβ, βαβ. Δηλαδή δεν σταμάταγε, της έλειπε πάρα πολύ η φίλη της. Δεν νομίζω ότι μπορώ να φανταστώ το αύριο ή την επόμενη στιγμή χωρίς εκείνη. Είναι τα πάντα για μας. Δεν υπάρχει σκέψη χωρίς αυτό το σκυλί, σκέψη χωρίς το παιδί, χωρίς κάποιο παιδί. Αυτό. Ποτέ στη ζωή μου δεν είχα κατοικίδιο και ήρθε η κόρα πραγματικά να μας αλλάξει τη ζωή. Έφερε αγάπη και χαρά. Ο Κωστής είναι ένα παιδί που έχει επιληψία, ψυχοκινητική καθυστέρηση, νοητική καθυστέρηση και πάρα πολλά στοιχεία αυτισμού. Οι βόλτες μας με τον Κωστή πριν την κόρα ήταν περιορισμένες. Ήταν οι απαραίτητες βόλτες, της ανάγκης στο σούπερ μάρκετ και όλες οι υπηρεσίες. Αλλά γινόταν με τον δύσκολο τρόπο. Με τον πολύ δύσκολο τρόπο, χωρίς ο Κωστής να έχει υπομονή να σταματήσει στον γκισέ, χωρίς να έχει με κάτι να ασχοληθεί για να περάσει ο χρόνος του και να κυλήσει όμορφα. Με την Κόραλ αυτό άλλαξε τελείως. Βγαίνουμε
πολύ πολύ συχνά, όχι μόνο τα απαραίτητα που κάναμε παλιά, βγαίνουμε βόλτες, χαρήκαμε την παραλία, τις βόλτες στη θάλασσα, εκδηλώσεις τα καλοκαίρια, πάμε παντού. Και όχι μόνο κυλάει ο χρόνος ευχάριστα και χωρίς άγχος, ο κόσμος όλος θα μιλήσει στην Κόρα, θα μιλήσει στον Κωστή, θα γελάσει. Μόνο που βλέπεις αυτό το μούτρο, το μούτρο της κοραλίας, το γλυκό, το λιγότερο θα γελάσεις και μετά θα κάνεις και σχόλιο. Θα πεις πόσο όμορφη είναι, πόσο ταιριάζει και πόσο καλά κάνει τη δουλειά της. Ζούμε σε μια μικρή κοινωνία και όλοι μας ξέρανε πριν και όλοι μας βλέπουν μετά και βλέπουν τη μεγάλη διαφορά και όλοι το τονίζουν αυτό, γιατί βλέπουν μια μεγάλη αλλαγή στη ζωή μας. Η Bubbles ήταν μια πολύ σημαντική απόφαση για μας, διότι δεν είχαμε κατοικίδιο πριν την Bubbles. Γνωρίζουμε τι πρέπει να κάνει και ποια λειτουργία και η βοήθεια της Bubbles όσον αφορά το κομμάτι του σκυλοβοηθού, αλλά έχει επηρεάσει εμένα και τη Χριστίνα στον υπέρτατο βαθμό. Όπως για παράδειγμα στο να τελειώσει η μέρα μας και να κάτσουμε στον καναπέ και να έχουν κοιμηθεί και τα παιδιά και να τη χαϊδέψουμε εγώ και η Χριστίνα και εντάξει, μαλώνουμε κιόλας. Ποιος θα την έχει στην αγκαλιά του. Εγώ βέβαια στην αρχή ήμουν λίγο αντίθετη. Αγχώθηκα. Γιατί ήταν και ο Αντωνάκος μικρός. Είχα τόσα πολλά στο να σκεφτώ το πώς θα διαχειριστούμε τον Αντώνη και το σύνδρομο του Αντώνη. Θέλαμε τόσα πολλά και που έπρεπε να μάθουμε. Οπότε αυτό μου φάνηκε λίγο too much. Αλλά ωστόσο έγινε μια συνάντηση με τον Τάκη, γνωρίσαμε και την αδερφή της Bubbles, την Άριελ, και μου άρεσε όλη αυτή η εικόνα. Φανταζόμουν εγώ μετά από κάποια χρόνια την οικογένειά μας με ένα πέμπτο μέλος και τελικά ήταν η σωστή απόφαση. Μπορούμε με τη Χριστίνα, για παράδειγμα, να είμαστε στην κουζίνα, να πιούμε ένα καφεδάκι γρήγορα ή να φτιάξουμε το φαγητό μας και τα παιδιά να παίζουν στο δωμάτιό τους με το σκύλο τους. Πολύ σημαντικό, γιατί η ιδιαιτερότητα του Αντώνη, ο οποίος έχει σύνδρομο Angelman ή Άγγελμα στα ελληνικά, που έχει μικρό εύρος προσοχής, δεν έχει πολύ καλή ισορροπία, γι' αυτό και η Bubbles τον υποστηρίζει και κινητικά στο περπάτημά του. Πρέπει να τον προσέχει και κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού και τον προσέχει. Η αλήθεια είναι ότι παίζουν πάρα πολύ ωραία μαζί. Και με τον Αντώνη, η Bubbles Αντώνης, αλλά και ο συνδυασμός με τη Μελίνας Αντώνη Bubbles. Εγώ το χαίρομαι πάρα πολύ. Και μπορεί να τσακώνονται δηλαδή και τα τρία τους για ένα παιχνίδι. Τραβάει η Bubbles από εδώ, τραβάει ο Αντώνης από εκεί, η Μελίνα από εδώ. Αυτό μπορεί μισή ώρα, 3/4 να γίνεται ένα κυνηγητό στο σπίτι, το οποίο τα παιδιά μου περνάνε καλά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και για τον Αντώνη, επειδή είναι μη λεκτικός, αν μη τι άλλο, η Bubbles είναι η παρέα του. Και είναι και αυτό πολύ επίσης σημαντικό. Από την έλευση της Bubbles, αφού είχε τελειώσει την εκπαίδευσή της, ξεκίνησε η συνύπαρξη του Αντώνη με την Bubbles σε όλα τα επίπεδα. Κινητικά, θεραπευτικά, ιατρικά, παρέα. Ξεκινήσαμε σταδιακά να περπατάμε με τον Αντώνη εκτός οικίας. Στα πεζοδρόμια, στους δρόμους, όπου είναι πιο προσβάσιμη και πιο εύκολη για το παιδί. Πριν αυτό ο Αντώνης δεν μπορούσε να το κάνει τόσο εύκολα ή το έκανε με τη στήριξη της μαμάς ή του μπαμπά από το χέρι και με προσοχή, και όχι μόνο από το ένα χέρι και από το άλλο χέρι και από τον ώμο, διότι υπήρχε μια ανασφάλεια από την πλευρά του Αντώνη κυρίως και έπρεπε να κυκλοφορήσει στην Αθήνα με κάποιο τρόπο ή να βγει από το σπίτι. Ο Αντώνης έχει ανεξαρτοποιηθεί πάνω σε αυτό. Δηλαδή κυκλοφορεί πιο εύκολα, δηλαδή πιο μόνος του μέσα σε εισαγωγικά. Δεν χρειάζεται τη στήριξη πλέον τη δική μου. Χρειάζεται του Αλέξη, ο οποίος είναι χειριστής της Bubbles, αλλά ωστόσο είναι σαν να περπατάει μόνο η Bubbles με τον Αντώνη. Οπότε
Αυτό είναι σημαντικό για τον Αντώνη, να έχει μια ανεξαρτοποίηση πάνω σε αυτό. Αυτό είναι το σκοπός των γονιών του Αντώνη, να με αυτονομηθεί. Ένας πολύ σημαντικός παράγοντας σε αυτό είναι η Bubbles. Η Bubbles θα μπορέσει με τη βοήθειά της και τη φροντίδα της στον Αντώνη να αυτονομηθεί ο Αντώνης, θα μπορέσει να του χτίσει αυτοπεποίθηση και να προχωρήσουν μαζί όχι μόνο στον δρόμο, γενικά στη ζωή. Στο σχολείο, στις εκδηλώσεις, στην παρέα, στον ύπνο. Μάλιστα δεν θα ξεχάσω ένα περιστατικό, έχει γίνει 2 φορές αυτό. Είχε αρρωστήσει ο Αντώνης κατά τη διάρκεια της νύχτας στον ύπνο του, είχε ανεβάσει πυρετό και ξύπνησε η Bubbles και ήρθε και μας ξύπνησε εμάς για να μας πει, να μας ειδοποιήσει με τον τρόπο της ότι ο Αντώνης κάτι συμβαίνει, με τον Αντώνη κάτι έχει. Είναι όλα αυτά που ζούμε, δεν τα περιμέναμε, ούτε καν στη φαντασία μας. Είναι κάτι που πρέπει να το δεις, να το ζήσεις. Όταν είμαι μόνη μου στο σπίτι με τον Αντώνη, αυτή τη στιγμή νιώθω μεγαλύτερη ασφάλεια, γιατί ξέρω ότι είναι με την Bubbles. Δηλαδή μπορώ να κάνω κάποια δουλειά εγώ μέσα στο σπίτι τώρα. Ή να είναι ο Αντώνης σε ένα άλλο δωμάτιο και δεν είναι στο ίδιο που είμαι κι εγώ. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Γιατί έχω κι εγώ λίγο ότι ήσυχο το μυαλό μου. Βέβαια γίνεται κάποιος έλεγχος, αν είναι δυνατόν, αλλά ωστόσο ξέρω ότι είναι μαζί και παίζουνε. Και ξέρω ότι παίζουνε και με ασφάλεια. Mountains towering against the dawn. Paths are written where the sun has shone. Every moment is a story start. Travel boldly with an open heart. Horizons